Ο Φιντέλ Κάστρο συμπλήρωσε τα 90 του χρόνια. Πριν από μία δεκαετία παρέδωσε τη σκυτάλη της εξουσίας στον αδελφό του Ραούλ, αλλά η παρουσία του στην Κούβα εξακολουθεί να είναι έντονη. Ο ιστορικός ηγέτης της Κουβανικής Επανάστασης, ήρωας για κάποιους, δικτάτορας για κάποιους άλλους, με τη δράση και την παρουσία του τα τελευταία 50 χρόνια, άφησε το βαθύ αποτύπωμά του στη σύγχρονη ιστορία. Επικεφαλής μιας ομάδας ανταρτών, ο νεαρός δικηγόρος ευνηδίασε τη διεθνή κοινότητα ανατρέποντας το 1959 τον Μπατίστα, γνωστό ως El Hombre, ο άνδρας, ο οποίος είχε καταλάβει πραξικοπηματικά την εξουσία το 1952. Ο Φιντέλ Κάστρο, γιος ενός πλούσιου γεωκτήμονα, θα αλλάξει την Κούβα εκ θεμελίων. Έχοντας στο πλευρό του τον σύντροφό του στον αγώνα από την Αργεντινή, τον Ερνέστο Τσε Γκεβάρα, θα ιδρύσουν την πρώτη λαϊκή δημοκρατία στη Δύση. Πολύ σύντομα, το νέο καθεστώς αρχίζει να προκαλεί ανησυχία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το 1961, Κουβανοί εξόριστοι, που στρατολογούνται και εκπαιδεύονται από τη CIA, αποπειρώνται να αποβιβαστούν στον κόλπο των Χείρων. Η επιχείρηση αποτυγχάνει. Ο Κάστρο επικρατεί. Εν μέσω ψυχρού πολέμου προσεγγίζει την Σοβιετική Ένωση του Νικίτα Χρουστσόφ. Οι δύο ηγέτες αποφασίζουν να δημιουργήσουν στρατιωτική βάση εκτόξευσης πυράβλων από την οποία μπορούν να χτυπήσουν τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι η αρχή της κρίσης των πυράβλων. Ουάσιγκτον και Μόσχα θα βρεθούν πολύ κοντά σε έναν πυρηνικό πόλεμο. Ο Τζον Κένεντι όμως, παρά τις πιέσεις των σκληροπυρηνικών, αποφασίζει να μην διατάξει έναρξη αεροπορικών επιθέσεων. Επί τρεις δεκαετίες η Κούβα αποτελεί τον βασικό δορυφόρο της Σοβιετικής Ένωσης στη Δύση, λαμβάνοντας οικονομική ενίσχυση. Επί Μιχαήλ Γκορμπατσόφ όμως η προνομιακή σχέση της Αβάνας με τη Μόσχα διακόπτεται. Ο Φιντέλ Κάστρο αρνείται να αποδεχτεί το τέλος του Ανατολικού Μπλοκ και οδηγείται σε απομονωτισμό. Το νησί βυθίζεται σε μια βαθιά οικονομική κρίση. Μεγάλος αριθμός Κουβανών αποφασίζει να εγκαταλείψει τη χώρα. Το καλοκαίρι του 1994 πάνω από 30.000 Κουβανοί φεύγουν με βάρκες και προσπαθούν να φτάσουν στη Φλόριντα των Ηνωμένων Πολιτειών. Στο τέλος της δεκαετίας του 90 η επίσκεψη του Πάπα Ιωάννη Παύλου του Δεύτερου στην Αβάνα αποκτά ιστορική διάσταση. Ο Ποντίφικας καταδικάζει το εμπάργκο που είχαν επιβάλει οι Ηνωμένες Πολιτείες 35 χρόνια νωρίτερα. Το 2001, ο δεινός ρήτορας Φιντέλ Κάστρο αισθάνεται αδιαθεσία και καταραίει μπροστά στις τηλεοπτικές κάμερες κατά τη διάρκεια μιας ομιλίας. Η υγεία του έχει κλονιστεί και το 2006, σε ηλικία 80 ετών, παραδίδει τα καθήκοντά του στον αδελφό του Ραούλ. Έκτοτε ο Φιντέλ Κάστρο δεν έχει κάνει παρά ελάχιστες δημόσιες εμφανίσεις, όλες όμως με υψηλό πολιτικό συμβολισμό. Σύντομα θα γίνω 90 ετών. Δεν το είχα φανταστεί ποτέ. Και δεν είναι αποτέλεσμα κάποιας προσπάθειας. Είναι καθαρά θέμα πεπρωμένου. Σύντομα θα φύγω όπως όλοι. Του καθενός έρχεται η σειρά του. Αλλά η ιδέα του κομμουνισμού στην Κούβα θα παραμείνει.